Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τις ασκήσεις του βιβλίου στο πρώτο κεφάλαιο στην ΑΟΘ της Τρίτης Λυκείου. Οι πρώτες 5 ασκήσεις είναι καθαρά μέσα από τη θεωρία. Εδώ θα ασχοληθούμε με τις ασκήσεις σωστό-λάθος, πολλαπλής επιλογής, καθώς και τα προβλήματα που έχει το βιβλίο. Αν όμως θέλετε να δούμε και τη θεωρία ή κάτι παραπάνω στις ασκήσεις, παρακαλώ γράψτε μου στα σχόλια το μήνυμά σας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την άσκηση 6. Το οικονομικό πρόβλημα κάθε κοινωνίας προέρχεται από. Σωστή απάντηση εδώ είναι το ε, τις ανάγκες σε σχέση με την ποσότητα των αγαθών. Το βασικό οικονομικό πρόβλημα είναι η σπανιότητα των πόρων σε σχέση με τις απεριόριστες ανθρώπινες ανάγκες. Ακόμα και οι πλουσιότερες κοινωνίες αντιμετωπίζουν περιορισμούς σε πόρους όπως γη, εργασία, κεφάλαιο. Το βασικό στις ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής, όπως και στις ερωτήσεις σωστό-λάθος, είναι να διαβάζουμε όλη την ερώτηση μαζί με όλες τις πιθανές απαντήσεις. Ακόμα και αν διαβάζοντας τις πιθανές απαντήσεις μας φανεί π.χ. το α σωστό, εμείς πρέπει να τις διαβάσουμε όλες. Γιατί ακόμα και αν μας φαίνεται σωστό το α με το που το διαβάσαμε, υπάρχει περίπτωση στις παρακάτω απαντήσεις, στο β, στο γ ή στο δ, να υπάρχει μια ακόμα πιο σωστή απάντηση, που αναιρεί αυτό που πιστεύαμε για το α. Σε αυτό το βίντεο, για λόγους οικονομίας χρόνου, μπορεί να μην διαβάζουμε όλες τις πιθανές απαντήσεις, αλλά εσείς όταν λύνετε μια άσκηση πρέπει να το κάνετε. Στη δεύτερη ερώτηση μας λέει: ποιο από τα παρακάτω δεν είναι συντελεστής παραγωγής? Σωστή απάντηση εδώ είναι το δ, το χρήμα. Το χρήμα είναι ένα μέσο ανταλλαγής και όχι μέτρο αξίας, όχι ένας συντελεστής παραγωγής. Οι συντελεστές παραγωγής είναι οι πόροι που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή αγαθών και υπηρεσιών. Στην επόμενη ερώτηση μας λέει: ο συντελεστής εργασία είναι. Σωστή απάντηση εδώ είναι το ε, η σωματική και πνευματική προσπάθεια των ανθρώπων που καταβάλλεται για την παραγωγή των αγαθών. Η εργασία περιλαμβάνει κάθε είδους ανθρώπινης προσπάθειας. Είτε είναι σωματική, π.χ. ενός εργάτη, είτε είναι πνευματική, π.χ. ενός επιστήμονα, ενός καθηγητή. Ο συντελεστής κεφάλαιο, μας λέει η επόμενη ερώτηση, περιλαμβάνει. Σωστή απάντηση εδώ είναι το γ, τα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται στην παραγωγή. Το κεφάλαιο αναφέρεται στα παραγωγικά μέσα που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή αγαθών και υπηρεσιών, όπως μηχανήματα, εργαλεία, κτίρια κλπ. Τα κέρδη, οι ομολογίες, οι μετοχές είναι χρηματοοικονομικά εργαλεία, όχι συντελεστές παραγωγής. Στην επόμενη ερώτηση. Αν σπουδάζετε, το κόστος ευκαιρίας των σπουδών σας περιλαμβάνει όλα τα παρακάτω εκτός από. Σωστή απάντηση εδώ είναι το δ, το κόστος διατροφής σας κατά τη διάρκεια των σπουδών. Το κόστος διατροφής είναι ένα αναγκαίο έξοδο που θα είχατε ακόμα και αν δεν σπουδάζατε. Το κόστος ευκαιρίας αναφέρεται σε αυτό που θυσιάζετε επιλέγοντας μια συγκεκριμένη επιλογή. Στην περίπτωση των σπουδών, το κόστος ευκαιρίας είναι το εισόδημα που θα μπορούσατε να κερδίσατε εργαζόμενοι, αντί να σπουδάζετε. Ακόμα και αν εργαζόσασταν όμως, δεν θα αποφεύγατε πάλι το κόστος διατροφής. Πάμε στην επόμενη άσκηση. Η φτά άσκηση είναι σωστό-λάθος. Στο πρώτο ερώτηση μας λέει: αντικείμενο της πολιτικής οικονομίας είναι η μελέτη των προβλημάτων των επιχειρήσεων. Εδώ είναι λάθος. Η πολιτική οικονομία μελετά τα οικονομικά φαινόμενα σε μια ευρύτερη κλίμακα, συμπεριλαμβανομένων των επιχειρήσεων αλλά και των οικογενειών, του κράτους και της κοινωνίας συνολικά. Δεν περιορίζεται μόνο στις επιχειρήσεις. Στο δεύτερο ερώτημα μας λέει: η οικονομία του Ροβινσόνα Κρούσου δεν αντιμετωπίζει προβλήματα διανομής των προϊόντων. Αυτό είναι σωστό. Ακόμα και σε μια απλή οικονομία, όπως αυτή του Ροβινσόνα όμως, υπάρχει πρόβλημα διανομής. Ο Ροβινσόνας Κρούσος πρέπει να αποφασίσει πώς θα διαθέσει το περιορισμένο χρόνο του και τους πόρους του για να καλύψει διάφορες ανάγκες του, όπως τροφή, στέγη κλπ. Η θερμότητα του ήλιου δεν είναι αγαθό, γιατί δεν είναι αποτέλεσμα παραγωγής. Αυτό είναι λάθος. Η θερμότητα του ήλιου είναι ένα φυσικό αγαθό, δηλαδή ένα αγαθό που υπάρχει στη φύση και δεν παράγεται από τον άνθρωπο. Όλα τα αγαθά δεν είναι απαραίτητα αποτέλεσμα παραγωγής. Δ. Η αγορά κάθε προϊόντος περιορίζεται σε μια συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή. Αυτό είναι λάθος. Οι αγορές σήμερα είναι παγκόσμιες. Τα προϊόντα μπορούν να διακινηθούν σε όλο τον κόσμο μέσω του εμπορίου. Ε. Σκοπός της οικογένειας είναι να ζουν καλά τα μέλη της. Αυτό είναι λάθος. Σκοπός των μελών της οικογένειας είναι η όσο των δυνατόν πληρέστερη ικανοποίηση των αναγκών τους με βάση το δεδομένο εισόδημα που έχουν στη διάθεσή τους, όπως μας λέει και το βιβλίο. Εδώ θα ήθελα να πω πως σε πολλές περιπτώσεις προσπαθούν στα διαγωνίσματα να κάνουν το εύκολο δύσκολο. Κατά την ταπεινή μου άποψη, υπάρχουν πολλές ερωτήσεις που δεν έχουν τη σωστή διατύπωση. Προσπαθούν με λάθος τρόπο να δυσκολέψουν τον μαθητή, μπερδεύοντάς τον. Οπότε, καλώς ή κακώς, πρέπει να προσέχουμε τις λεπτομέρειες στη διατύπωση της κάθε ερώτησης.
Πάμε στην επόμενη. ΣΤΑΦ. Σκοπός της επιχείρησης είναι να πραγματοποιήσει κέρδη. Λάθος. Αντικειμενικός σκοπός της επιχείρησης και οδηγός της στη λήψη των διάφορων αποφάσεων είναι η μεγιστοποίηση του κέρδους, δηλαδή η επίτευξη του μεγαλύτερου δυνατού κέρδους. Όχι απλά δηλαδή να πραγματοποιεί κέρδη. Εδώ, για παράδειγμα, η λέξη κλειδί που έλειπε από τη διατύπωση είναι η μεγιστοποίηση του κέρδους. Ζ. Σκοπός του κράτους είναι να εισπράττει φόρους και να κάνει δαπάνες. Αυτό είναι λάθος. Η είσπραξη φόρων και οι δημόσιες δαπάνες είναι μέσα για την επίτευξη των στόχων του κράτους. Όχι οι ίδιοι οι στόχοι, είναι εργαλεία. Οι στόχοι του κράτους μπορεί να περιλαμβάνουν την επίτευξη και τη διατήρηση της οικονομικής ευημερίας και της κοινωνικής ισορροπίας, την παροχή δημόσιων αγαθών, την αναδιανομή του εισοδήματος, την προστασία του περιβάλλοντος και πολλά άλλα. Β. Σκοπός των εργατικών σωματείων είναι να βοηθάνε την κυβέρνηση. Λάθος. Ο κύριος σκοπός των εργατικών σωματείων είναι να προστατεύουν τα συμφέροντα των εργαζομένων, βελτιώνοντας τις συνθήκες εργασίας, τους μισθούς και τα εργασιακά δικαιώματα. Πάμε στην άσκηση 8. Ο πίνακας παρουσιάζει τις διάφορες ποσότητες που μπορεί να παραχθούν από δύο αγαθά, χ και ψ ή χ και φ, σε μια οικονομία, δεδομένων των διαθέσιμων πόρων. Κάθε σημείο, α, β έως ζ, αντιπροσωπεύει ένα συγκεκριμένο συνδυασμό παραγωγής των δύο αγαθών. Η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων απεικονίζει τους μέγιστους συνδυασμούς παραγωγής δύο αγαθών, που μπορούν να επιτευχθούν με τους διαθέσιμους πόρους και την υπάρχουσα τεχνολογία σε μια δεδομένη περίοδο. Για να κατασκευάσουμε αυτές τις καμπύλες, στον άξονα των χ θα τοποθετήσουμε την ποσότητα του αγαθού χ και στον άξονα των ψ την ποσότητα του αγαθού ψ ή φ, ανάλογα με την καμπύλη που κατασκευάζουμε. Σημειώνουμε τα σημεία α, β, γ, δ, ε, ζ στο διάγραμμα σύμφωνα με τις τιμές των χ και ψ ή χ και φ. Συνδέουμε τα σημεία σε μια καμπύλη. Η καμπύλη αυτή θα είναι κύλη προς την αρχή των αξώνων, δείχνοντας ότι για να παράγουμε περισσότερο από το ένα αγαθό πρέπει να μειώσουμε την παραγωγή του άλλου. Η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων είναι συνήθως κύλη προς την αρχή των αξώνων, αντανακλώντας τον νόμο της ευθύνουσας αποδοτικότητας. Αυτό σημαίνει ότι καθώς μετακινούμαστε από την παραγωγή του ενός αγαθού στο άλλο, το κόστος ευκαιρίας αυξάνεται. Το κόστος ευκαιρίας είναι η ποσότητα ενός αγαθού που θυσιάζεται για να παραχθεί μία επιπλέον μονάδα ενός άλλου αγαθού. Στην περίπτωση των καμπυλών μας, το κόστος ευκαιρίας του φ σε όρους του χ θα είναι η ποσότητα του χ που πρέπει να θυσιαστεί για να παραχθεί μια επιπλέον μονάδα του φ. Για να βρούμε το κόστος ευκαιρίας του φ σε όρους του χ, μπορούμε να υπολογίσουμε τη μεταβολή του χ διαιρεμένη με τη μεταβολή του φ μεταξύ δύο σημείων της καμπύλης. Για παράδειγμα, μεταξύ των σημείων β και γ, το κόστος ευκαιρίας του φ σε όρους του χ είναι ΔΧ προς ΔΦ, 40-30 βλέπουμε στον πίνακα στον αριθμητή, 26-14 στον παρανομαστή, μας κάνει 5 έκτα ή αλλιώς 0,83. Αυτό σημαίνει ότι για να παραχθεί μια επιπλέον μονάδα του φ, πρέπει να μειωθεί η παραγωγή του χ κατά 5 έκτα μονάδες, κατά 0,83 μονάδες. Συμπεραίνουμε ότι η κατασκευή των καμπυλών παραγωγικών δυνατοτήτων μας επιτρέπει να οπτικοποιήσουμε τις εμπορικές αποφάσεις μιας οικονομίας και το κόστος ευκαιρίας των επιλογών της. Η καμπύλη είναι ένα σημαντικό εργαλείο για την κατανόηση των περιορισμών των πόρων και των επιλογών που αντιμετωπίζουν οι οικονομίες. Αν βρείτε δυσκολία στο να κάνετε τα υπόλοιπα κόστη ευκαιρίας, παρακαλώ γράψτε μου μήνυμα στα σχόλια. Πηγαίνοντας στην άσκηση 9, βλέπουμε ότι εδώ απλά θέλει να διπλασιάσουμε τις ποσότητες του αγαθού φ και να ξανακατασκευάσουμε την καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων. Νομίζω δεν χρειάζεται να διαθέσουμε περισσότερο χρόνο σε αυτή την άσκηση, αλλά αν παρόλα αυτά έχετε απορίες, παρακαλώ γράψτε μου στα σχόλια ένα μήνυμα. Στην άσκηση 10 τώρα, η κλίση της καμπύλης παραγωγικών δυνατοτήτων αντιπροσωπεύει το εναλλακτικό κόστος. Όταν η κλίση είναι σταθερή, σημαίνει ότι το εναλλακτικό κόστος παραμένει το ίδιο σε όλα τα σημεία της καμπύλης. Μια καμπύλη με σταθερή κλίση είναι απαραίτητα μια ευθεία γραμμή. Συμπεραίνουμε πως όταν το εναλλακτικό κόστος μεταξύ δύο αγαθών είναι σταθερό, σημαίνει ότι οι πόροι της οικονομίας μπορούν να μετακινηθούν από την παραγωγή του ενός αγαθού στην παραγωγή του άλλου
με σταθερό ρυθμό. Αυτό σημαίνει ότι για να παραχθεί μια επιπλέον μονάδα του ενός αγαθού, πάντα θυσιάζεται η ίδια ποσότητα του άλλου αγαθού. Για να παραχθεί μία μονάδα από το ένα αγαθό, θυσιάζεται μία μονάδα από το άλλο αγαθό. Η γραφική παράσταση αυτής της σχέσης είναι μια ευθεία γραμμή, όπου η κλίση της αντιπροσωπεύει το σταθερό εναλλακτικό κόστος. Στην περίπτωση της άσκησης 11 τώρα, θα υπολογίσουμε το κόστος ευκαιρίας του αγαθού χ σε όρους του αγαθού ψ. Δηλαδή βρίσκουμε τη διαφορά στην παραγωγή του αγαθού ψ μεταξύ δύο διαδοχικών σημείων. Βρίσκουμε τη διαφορά στην παραγωγή του αγαθού χ μεταξύ των ίδιων δύο σημείων. Διαιρούμε τη μεταβολή στην παραγωγή του ψ με τη μεταβολή στην παραγωγή του χ. Αυτό μας δίνει το κόστος ευκαιρίας του χ σε όρους του ψ. Για παράδειγμα, για να βρούμε το κόστος ευκαιρίας του χ μεταξύ των σημείων α και β, έχουμε μεταβολή στην παραγωγή του ψ 300 μείον 500, ίσον 200. Μείον 200, αλλά όταν υπολογίζουμε κόστος ευκαιρίας τα βάζουμε, φανταστείτε, σε απόλυτους αριθμούς. Μεταβολή στην παραγωγή του χ 100 μείον 0, 100. Άρα το κόστος ευκαιρίας του χ είναι 2. Αυτό σημαίνει ότι για να παράγουμε 100 επιπλέον μονάδες του αγαθού χ, πρέπει να θυσιάσουμε 200 μονάδες του αγαθού ψ. Αντίστοιχα, αν κάνουμε τις πράξεις, το κόστος ευκαιρίας του χ μεταξύ των σημείων β και γ είναι 3 και το κόστος ευκαιρίας του χ μεταξύ των σημείων γ και δ είναι 5. Τώρα στα επόμενα ερωτήματα μας ζητάει με τη βοήθεια του κόστους ευκαιρίας να εξετάσουμε υπολογιστικά αν οι παρακάτω συνδυασμοί είναι εφικτοί. Μαζί θα κάνουμε το α και με τον ίδιο τρόπο λύνονται και τα υπόλοιπα. Αν έχετε απορίες στο διάβασμά σας, γράψτε μήνυμα εδώ στο κανάλι στο τέλος του βίντεο. Πάμε να λύσουμε το α όμως. Έχουμε γνωστό το χ που είναι 160 στα δεδομένα μας, το κόστος ευκαιρίας από το προηγούμενο βήμα όπου μεταξύ των σημείων γ και δ το βρήκαμε 5 και ψάχνουμε το ψ. Γράφουμε λοιπόν την εξίσωση και ο μόνος άγνωστος είναι το ψ. Λύνουμε λοιπόν ως προς ψ και βρίσκουμε ότι ψ ίσον 100. Αυτό σημαίνει ότι η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων έχει σημείο το χ ίσον 160 και ψ ίσον 100. Άρα το σημείο χ ίσον 160, ψ ίσον 110, με αυτές τις συντεταγμένες δηλαδή, βρίσκεται εκτός της καμπύλης παραγωγικών δυνατοτήτων. Άρα ο συνδυασμός είναι ανέφικτος να παραχθεί. Κάπου εδώ τελείωσαν οι ασκήσεις του πρώτου κεφαλαίου στην ΑΟΘ. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.